Mad Radio 106,2. Η νούμερο 1 επιλογή σου. Stay Mad Radio 106,2. Γεια σας και καλώς ήρθατε στην πιο μοδάτη εκπομπή του Mad TV. Είμαι η Σέμπλε και εδώ στο Mad for Fashion και την επόμενη ώρα θα μιλήσουμε για hot fashion trends, για beauty tips, για nail tips, για hair tips, τέλος πάντων για ένα σωρό πραγματάκια σε σχέση με τη μόδα και την ομορφιά. Και στο τέλος σας έχω μια πανέμορφη καλεσμένη. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Outfit check. Σήμερα πάω σε ένα disco party και μπορεί να μην είμαι ντυμένη πάρα πολύ disco, αλλά επειδή αυτό το party θα γίνει απόγευμα σε ένα πολύ ωραίο yacht, είπα να φορέσω ένα ωραίο καλοκαιρινό φορεματάκι και να το συνδυάσω με την αγαπημένη μου Theros bag. Μπορείτε να βρείτε τις τσάντες μου μέσω του Instagram στο Beijoubois είτε μέσω της ιστοσελίδας beijoubois.com, όπως άλλως αναγράφεται και στο banner. Πάμε λοιπόν να κάτσουμε. Ξέρουμε πλέον, το έχουμε μπεδώσει, ότι την Τετάρτη 19 Ιουνίου τι έρχεται? Έρχεται το Mad Video Music Awards 2024 από την ΔΕΗ, τα οποία θα διαδραματιστούν στο Taekwondo. Λοιπόν, με τη στήριξη του μεγάλου χορηγού, τη ΔΕΗ, για τέταρτη σε συνεχεία χρονιά, τα Mad VMA αποκτούν ένα πράσινο πρόσημα, καθώς με τις πράξεις τους δίνουν μια τεράστια αγκαλιά στο περιβάλλον. Μπες λοιπόν γρήγορα στο www.mad.gr να ψηφίσεις το αγαπημένο σου τραγούδι. Επίσης να σου πω ότι για δεύτερη στη συνεχεία χρονιά τα Mad VMA μας καλούν στις 18 Ιουνίου, την Τρίτη δηλαδή, στο Mad VMA Village Festival, το οποίο θα είναι στον εξωτερικό χώρο του Taekwondo και ουσιαστικά θα έχει διάφορα δρόμενα, food court, μουσική, τα πάντα στο Village. Λοιπόν, στο Village είναι η είσοδος δωρεάν και όπως σας είπα είναι στον εξωτερικό χώρο, του Taekwondo. Επίσης, να σας υπενθυμίσω ότι τα λαμπρά άτομα που θα βρεθούν στην στέγη θα είναι Ντάτ Λίλι, Φίψερ, Έλενα και Φένια, Μόντεν Σιντερέλα, Βαγγέλης Νάκης, Ιωάννης Τσιώρας, Πάμερη, Ελένα Βίλιαμς και φυσικά, κεντρικός παρουσιαστής θα είναι ο Θέμης Ιερχαντάς. Guest Superstar θα είναι ο Ιταλός Μαχμούντ. Για να μην τα χάσεις όλα αυτά, μπες γρήγορα στο www.videomusicawards.gr για να τα δεις και όλα αυτά από κοντά. Πάμε να κάνουμε ένα σύντομο break και επιστρέφουμε για hot fashion trends. Επιστρέψαμε και πριν ξεκινήσουμε να λέμε το hot fashion trend της ημέρας, θέλω να σου πω ότι πλέον φέτος θα πιάσει τον ρυθμό του φετινού καλοκαιριού χάρη στην Axe, η οποία θα βρίσκεται και εκείνη στη μεγαλύτερη γιορτή μουσικής των Mad Video Music Awards 2024 από τη ΔΕΗ και θα είναι εκεί με το καινούριο premium άρωμά της. Πώς θα το ανακαλύψεις? Θέλω να πάρεις την παρέα σου στις 18 και στις 19 Ιουνίου και να πάτε στο διαμορφωμένο interactive kiosk της Axe στο Mad VMA Village Festival, όπως είπαμε, στον εξωτερικό χώρο του Taekwondo, και να γίνεις εσύ το πιο hot και επόμενο GOAT χάρη στην καινούρια κορυφαία premium, χάρη στα κορυφαία καινούρια και premium αρώματα της Axe. Αυτά λοιπόν, hot fashion trend, shopping bags σε καμβά ή woven. Ξέρουμε γενικά ότι το καλοκαίρι προτιμάμε τα υλικά στις τσάντες να είναι λίγο πιο ανάλαφρα, επειδή ακριβώς πάμε και στην παραλία πάρα πολύ. Είναι πολύ ιδανικό να έχουμε μια τσάντα η οποία μπορεί να καλύψει τις ανάγκες μας. Γι' αυτό λοιπόν οι tote bags, αυτές που ξέρουμε, οι φασμάτινες μεγάλες, τώρα πλέον βγαίνουν και σε καμβά, είναι το καραβόπονο που λέμε, ή σε woven, και μπορείτε να τις ενσωματώσετε στο καθημερινό σας στυλ. Minimal, μπορείτε είτε σε πολύχρωμες version, είτε σε πιο απλές και πιο λινές. Τις βάζετε και είσαστε πάρα πολύ cool. Πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε να υποδεχτούμε και τη σημερινή μας καλεσμένη.
Επιστρέψαμε λοιπόν και ήρθε η στιγμή να υποδεχτούμε τη σημερινή μας καλεσμένη. Είναι πραγματικά κούκλα, έμεινα μόλις την είδα και πάρα πολύ κομψή. Είναι μια φοβερή make-up artist και δεν είναι τις άλλες, από τα χέρια της έχουν περάσει πολύ celebrities από την ελληνική showbiz. Τα λόγια είναι περιττά, θα μας τα πει όλα η ίδια άλλωστε. Ας υποδεχτούμε την Κάλλη Πολυζοπούλου. Γεια σου Κάλλη μου. Χαίρετε, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, μια χαρά, εσύ. Καλώς ήρθες κιόλας. Καλώς σας βρήκα, τι ωραία που είστε εδώ. Σ' αρέσει? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Γενικά έρχομαι εδώ για να δουλέψω ως make-up artist και πρώτη φορά είμαι εδώ στο στούντιό σας. Τέλεια, μας τιμάει πάρα πολύ λοιπόν. Δική μου τιμή και χαρά. Τέλεια. Λοιπόν, για πες μου τώρα, σε τι φάση σε πετυχαίνουμε αυτή την περίοδο? Έχει πάρα πολλή δουλειά. Βέβαια τα μαγνητοσκοπημένα γυρίσματα σιγά σιγά τελειώνουν. Τα live μέχρι τέλος του μήνα νομίζω πως θα έχουμε τελειώσει. Αλλά έχω άπειρες νύφες. Γιατί γίνεται, παντρεύεται ο κόσμος, είναι υπέροχο αυτό. Καλό είναι αυτό. Και είναι ωραίες και οι νύφες, δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ γιατί βιώνω όλο αυτό το vibe, όλη αυτή τη χαρά, τη συσσωρευμένη που έχουν και το άγχος, αλλά νομίζω πως το διαχειριζόμαστε τέλεια και περνάω υπέροχα με τις νύφες μου, τις αγαπώ πάρα πολύ. Τέλεια, πολύ ωραία λοιπόν, αλλά εντάξει, προβλέπετε αρκετά κουραστικό καλοκαίρι λοιπόν. Ναι, εντάξει, το έχουμε συνηθίσει τόσα χρόνια. Δεν είναι για μένα πρόβλημα αυτό. Καλό είναι να έχουμε δουλειά και ας κουραζόμαστε. Τέλεια. Θέλω όμως να το πάρουμε λίγο από την αρχή και να μου πεις έτσι πώς ανακάλυψες το μακιγιάζ και πώς αποφάσισες ότι με αυτό θα ασχοληθείς. Νομίζω πως make-up ήθελα να κάνω πάντα. Από πάντα. Εντάξει, όπως όλα τα παιδιά, βαφόμουν, πειραματιζόμουν, αλλά με φανταζόμουν εκεί. Εγώ μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Δεν είχαμε εύκολη πρόσβαση σε κανάλια, σε μόδα, σε φωτογραφίσεις. Δηλαδή όλα αυτά τα βλέπα σε βίντεο. Και ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Βέβαια μου φαινόταν πάρα πολύ μακρινό αυτό το όνειρο να δουλέψω στην τηλεόραση. Έχουμε μόνο την ΕΡΤ πάνω και το Μακεδονία. Δεν είχα και κάποιον εκεί. Οι γονείς μου δεν θέλανε και πάρα πολύ να κάνω make-up, γιατί μου λέγανε η αβεβαιότητα, σπούδασε κάτι άλλο. Εντάξει, τελείωσα ΤΕΙ αισθητικής, έκανα το χατήρι της μαμάς μου να έχω ένα πτυχίο τυπτοβάθμιας εκπαίδευσης, όσο γίνεται πιο κοντινό στη δουλειά μου. Βέβαια, εντάξει, δεν είμαι αισθητικός, δεν δηλώνω αισθητικός, είμαι, αλλά δεν δηλώνω γιατί δεν έχω τις γνώσεις, ας πούμε, που έχουν άλλοι. Εγώ κάνω αποκλειστικά make-up. Το σπούδασα, έκανα έξω κάποια courses γιατί ο πατέρας μου ζει στην Αμερική, οπότε έκανα και εκεί κάποια μαθήματα. Μετά επέστρεψα Ελλάδα και το ξεκίνησα δειλά-δειλά μόνη μου. Αλλά ήμουν σίγουρη ότι θα κάνω αυτό. Θα σκεφτόσουν, τώρα που είπες ότι ο πατέρας σου ζει στην Αμερική, θα σκεφτόσουν να το παρατήσεις όλα εδώ πέρα στην Ελλάδα και να πας να κυνηγήσεις την καριέρα σου εκεί? Να σου πω την αλήθεια, το ήθελα πάρα πολύ όταν πήγα. Για οικογενειακούς λόγους δεν κατάφερα να μείνω. Για μένα, ας πούμε, ήταν τέλειο. Είχα ενθουσιαστεί με την Αμερική και πιστεύω πως αν ήμουν εκεί θα έκανα ωραία πράγματα. Αλλά έπρεπε να επιστρέψω και έμεινα εδώ. Παρ' όλα αυτά μου βγήκε πάρα πολύ καλά. Ναι. Μ' αρέσει κιόλας η Ελλάδα, δηλαδή μεγαλώνοντας. Επιβεβαιώνω πιο πολύ αυτό, θετικά δηλαδή αυτό που έκανα και τελικά δεν είμαι έξω, γιατί μου αρέσει να ζω στην Ελλάδα. Μπράβο, πολύ ωραίο. Είδες πώς τα φέρνει η ζωή. Τελικά η ζωή τα φέρνει έτσι όπως πρέπει. Ακριβώς, και εγώ το πιστεύω αυτό. Θυμάσαι ποιο ήταν το πρώτο make-up look σου? Το πρώτο make-up look που έκανες? Ήτανε νύφη. Ναι. Ήτανε κατευθείαν, δηλαδή. Εντάξει, είχα κάνει φίλες μου, γνωστές από το ένα στόμα στο άλλο, αλλά καθαρά επαγγελματική δουλειά που ήμουνα με ξένο άνθρωπο, χωρίς να με προτείνει κάποιος ιδιαίτερα που με βρήκανε, ας πούμε, δεν ξέρω, από γνωστό, δεν το θυμάμαι αυτό. Ήτανε νύφη, είχα τρομερό άγχος. Λογικό, άμα σκεφτείς ότι είναι και καλά η πιο σημαντική μέρα της ζωής της μεταξύ εισαγωγικών. Δεν ήξερα τι να της κάνω. Δηλαδή έλεγα τώρα αυτή. Τι θα της πηγαίνει. Και θυμάμαι τα είχα καταφέρει, βέβαια μέσα μου είχα ανεβάσει πίεση, παλμούς, δεν ξέρω κι εγώ τι, αλλά θυμάμαι ότι πήγαν όλα καλά, γιατί, κάνεις και το δοκιμαστικό για ασφάλεια και δική σου και της πελάτης σας. Στο δοκιμαστικό
Βέβαια δεν είχα τόσο άγχος, αλλά η μέρα της κρίσης είναι η μέρα του γάμου. Ακριβώς. Εντάξει, όλα καλά πήγανε. Ξέρεις, και κατευθείαν στην επόμενη δουλειά έχεις 10 φορές περισσότερη αυτοπεποίθηση. Και αυτό χτίζεται με τα χρόνια φυσικά. Άρα σήμερα, τώρα πρέπει να είσαι... Τώρα νομίζω πως δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορώ να αντιμετωπίσω. Τέλεια. Πολύ Δεν με αγχώνει τίποτα. Superwoman. Γενικά, τις ακολουθείς τις τάσεις, έτσι, και τι σε εμπνέει πριν κάνεις ένα look? Κοίταξε, τις ακολουθώ τις τάσεις, αλλά δεν είμαι πιστή σε αυτές. Γενικά, εγώ εμπνέομαι από το χαρακτήρα του ανθρώπου. Δηλαδή, το make-up, ο τρόπος που ντυνόμαστε, ο τρόπος που φτιάχνουμε τα μαλλιά μας, είναι η προέκταση του εαυτού μας. Ακόμη και η δουλειά που κάνουμε έχει σχέση με όλο μας το outfit και με όλη μας την εικόνα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να καταλάβεις ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που θα κάνει το make-up, για ποιο λόγο θέλει να βαφτεί, τι χρησιμοποιεί, πώς βάφεται στην καθημερινότητά του και έτσι. Και φυσικά αυτό είναι περισσότερο για τις εντάσεις και τι θέλει να φορέσει εκείνη την ώρα. Θα εμπνευστείς από το ρούχο, θα εμπνευστείς από τα μαλλιά του, αλλά πιο πολύ εμπνέεσαι από τη χρωματολογία του προσώπου, δηλαδή από το χρώμα του δέρματος, από τον τόνο, τι χρώμα μαλλιά έχει και από τη μορφολογία. Δηλαδή τι σχήμα προσώπου, τι σχήμα ματιών, έχει κάποιο μορφολογικό πρόβλημα, κάποια ιδιομορφία. Τι θα τονίσω. Αυτά είναι τα στοιχεία που καθορίζουν ένα make-up. Δεν ταιριάζει το ίδιο σε μένα, είτε σε σένα, είτε σε μια άλλη γυναίκα. Παίζει ρόλο και η ηλικία φυσικά. Γι' αυτό προσαρμόζω τις τάσεις τις περισσότερες φορές, αλλά στο στυλ του ίδιου του ατόμου. Δεν θέλω να κάνω, δηλαδή είναι αστείο να είναι η τάση ένα electric eyeliner και να το κάνω σε μια κυρία 60 χρονών. Ενδιαφέρον να ακούγεται, γιατί όχι, αλλά ναι, καταλαβαίνω, αντιλαμβάνομαι. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Ναι, στο καθένα έτσι αρμόζει και κάτι διαφορετικό, προφανώς. Αλλά ναι, είναι σπουδαίο πράγμα να αντιλαμβάνεσαι, να μην αλλοιώνεις την όψη του άλλου, απλώς να τον κολακεύει το make-up, να είναι αυτός, να είναι αυτή, στην καλύτερη εκδοχή του. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει συνεργαστεί με πάρα πολλοί celebrities και πολλοί celebrities έχουν περάσει από τα χέρια σου, όπως είπα και πριν. Ξεχωρίζεις κάποια συνεργασία? Κοίταξε, τους αγαπώ όλους όσους έχω δουλέψει. Έχω μόνο καλές στιγμές, δηλαδή και από άτομα που μπορεί να θεωρούνται λίγο πιο ιδιαίτερα, με περισσότερες απαιτήσεις. Δεν θυμάμαι ειλικρινά κάποια στιγμή που να πω «Αμάν, αυτόν δεν τον αντέχω καθόλου». Πιστεύω πως όταν σέβεσαι τους ανθρώπους και κάνεις καλά τη δουλειά σου, ακόμη και ο πιο στριμμένος θα σου φέρεται καλά, γιατί χρειάζεται αυτή τη συνεργασία. Αυτούς που έχω ξεχωρίσει πάρα πολύ και θα το πω, που τους αγαπώ πάρα πολύ, είναι η Ντόρα η Μακρυγιάννη, η οποία είναι ένα εξαιρετικό άτομο, εξαιρετική επαγγελματίας και είναι και πολύ φίλη μου πλέον λόγω της δουλειάς. Η Ευγενία Δημητροπούλου, με την οποία έχουμε κάνει πάρα πολύ ωραία πράγματα και είναι ένας φοβερός άνθρωπος, πολύ αληθινός. Και φυσικά η Δέσποινα η Τσούτσα, που επίσης είναι κολλητή μου. Αλλά αυτό προέκυψε, δηλαδή είχα τα καλύτερα να πω, γι' αυτό και έγιναν και φίλες μου, έτσι. Η Δέσποινα η Τσούτσα που θα γίνει και κουμπάρα μου. Μάλιστα, το καλό. Ευχαριστώ. Είναι καλή. Για πες μου λοιπόν, εσύ τι πιστεύεις, θέλω να μου πεις 5 trends, make-up trends, τα οποία θα είναι πολύ hot για αυτό το καλοκαίρι. Λοιπόν, θα πω τι είναι για μένα το trend. Αμέ. Μου αρέσει πάρα πολύ να φαίνεται υγιής η όψη. Δηλαδή, να φαινόμαστε ενυδατωμένες, να φαινόμαστε φρέσκες. Αυτό σημαίνει λίγο προϊόν, λεπτόρευστες υφές, glossy χείλη, όχι matte. Δηλαδή, αυτό το καλοκαίρι γενικά δεν μου αρέσει καθόλου το matte κραγιόν. Ούτε έντονα ιδιαίτερα χρώματα, κόκκινα, δηλαδή ας έχουν ένα tint, απλώς να υπάρχει λάμψη. Φρύδια πιο φυσικά,
Καφέ μάσκαρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Α, ναι. Και μου αρέσει και πάρα πολύ σε μάτια, σε πράσινα μάτια ή γαλάζια ή χρωματιστές μάσκαρα. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, έχω φάει κόλλημα. Χθες έκανα ένα make-up με electric μάσκαρα και eyeliner σε μια κοπέλα που είχε φανταστικά μάτια και έπαθα σοκ. Δηλαδή, νομίζω πως θα το καθιερώσω φέτος αυτό. Ωραίο, πολύ ωραίο. Τι άλλο, πρέπει να σου πω άλλα δύο. Άλλα δύο. Από χρώματα. Μου αρέσουν τα ρούζ, μου αρέσουν οι κρεμώδεις υφές. Βέβαια, καλά τα trends, αλλά κρεμώδη υφή σε λιπαρό δέρμα δεν πάει. Είναι γιατί δύσκολο, ναι. Καταλαβαίνεις ότι θα έχουμε μια πάρα πολύ έντονη γυαλάδα και πολύ έντονη λιπαρότητα που νιώθει και δυσάρεστα αυτός που το φοράει. Οπότε τα trends είναι για αυτούς που μπορούν. Αλλιώς, εντάξει, μπλας σε σκόνη. Είναι τέλεια και αυτά. Απλώς να είναι high definition, δηλαδή λεπτές υφές. Όχι χοντρόβοκα προϊόντα. Ναι, να μην βγαίνουμε παστομένες. Ακριβώς, να μην είμαστε παστομένες, όπως το είπες. Να το πούμε γενικά. Ωραία. Και θέλω να μου πεις τα make-up trends που δεν θα ήθελες να δεις να επανέρχονται στη μόδα. Δεν θα ήθελα αυτά τα πολύ έντονα φρύδια που είναι τετράγωνα. Ή τα πολύ λεπτά φρύδια. 90s, αυτά το 90s. Στρογγυλό. Κοίταξε, αν τα φρύδια μας είναι στρογγυλά, δεν είναι κακό. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο ότι το ωραίο φρύδι πρέπει να έχει τη γωνία εδώ, να είναι πολύ χοντρό. Η γυναίκα η άλλη έχει πολύ λεπτό φρύδι, δηλαδή τι να κάνει. Να μην νιώθουν και άβολα. Πρέπει να είμαστε ο εαυτός μας, απλώς να τον φροντίζουμε. Μην κουτσουρέψουμε τα φρύδια μας, μην αφυδατώσουμε το δέρμα μας, γιατί αν δεν προσέχουμε, τίποτα, κανένα make-up δεν γράφει τέλεια, κανένα foundation σε ένα αφυδατωμένο δέρμα, σε σκασμένα χείλη. Όχι. Πω, καταστροφή. Τι άλλο, τα matte κραγιόν είπα που δεν μου αρέσουν καθόλου. Πάρα πολύ έντονο contouring. Δηλαδή αυτό δεν θα το ήθελα να το δω. Δεν το αντέχω. Αυτό που βλέπεις τον καθρέφτη και έχεις κοψίματα και γυρνάς στο πλάι και ο άλλος βλέπει μια γραμμή. Αλλά εσύ δεν το βλέπεις γιατί είναι πιο κολακευτικό όταν το βλέπεις το αμβάς. Μάλιστα. Λοιπόν, κορίτσια μου, ακούστε καλά, έτσι, γιατί εδώ πέρα έχουμε σκληρή κριτή. Τέλος πάντων, θέλω να κάνουμε ένα μικρό break και επανερχόμαστε πολύ γρήγορα. Τέλεια. Επιστρέψαμε λοιπόν και στην παρέα μας έχουμε την πανέμορφη make-up artist Κάλλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι έτοιμη να παίξουμε? Είμαι πανέτοιμη. Λοιπόν, don't think it και ξεκινάει τώρα. Blurry diffused lips. Diffused. Bold eyeshadow ή 3D makeup? Bold. Υπερβολικό make-up το πρωί ή no make-up το βράδυ? No make-up το βράδυ. Γόβες ή sneakers? Sneakers. Χρυσά ή ασημένια κοσμήματα? Χρυσά. Ιαπωνικά κιμονό ή μακριά πουκάμισα? Ιαπωνικά κιμονό. Ψιλοκάβαλα μεσάτα παντελόνια ή skinny jeans? Ψιλοκάβαλα παντελόνια. Χρωματιστά δερμάτινα ή head to toe jean εμφάνιση? Χρωματιστά δερμάτινα. Φουλάρι δεμένο γύρω από το σώμα σαν top ή απλό λευκό φανελάκι? Απλό λευκό φανελάκι. Νύχια με σχέδια, στρασάκια, κουλουπού ή σκέτα? Σκέτα. Τέλεια. Κέρδισα. Κέρδισε. Ναι, κέρδισες. Είχες ακόμη 4 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να σημειωθεί ότι έσπασε ρεκόρ. Αλήθεια. Ναι. Και νόμιζα ότι αργό. Ειδικά σκεφτόμουν τα sneakers που μου αρέσουν πάρα πολύ, οι γόβες, τα ψιλοτάκουνα, αλλά πλέον δεν μπορώ να τα περπατήσω. Ειδικά και λόγω δουλειάς. Γι' αυτό τα έβαλα και σήμερα, που δεν θα κάνω και πάρα πολλά πράγματα. Αλλά μόνο sneakers φοράω στην καθημερινότητά μου. Μάλιστα, ήσουν πάρα πολύ καλή. Κερδίζεις την αγάπη μας προφανώς που την είχες. Εντάξει, αυτή την είχα, ρε παιδιά. Πάρα πολύ χαίρομαι που το ξέρω. Τέλεια. Πριν κλείσουμε, θέλω να σε ρωτήσω πώς φαντάζεσαι την Κάλλη σε 5 χρόνια. Καλή ερώτηση. Κοίταξε, νομίζω πως δεν θα αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Θα ήθελα να κάνω αυτό που κάνω, δηλαδή δεν θα ήθελα να με φανταστώ κάπως τελείως αλλιώς. Θα ήθελα απλώς να μπορώ όσο περνάνε τα χρόνια να λέω κάποια όχι που... γιατί υπάρχει μια τεράστια βεβαιότητα σε αυτή τη δουλειά που λες ναι, γιατί άμα πω όχι μετά μπορεί να μην έχω δουλειά και αυτό σε κάνει τελικά να δουλεύεις πάρα πολύ γιατί πάντα έχεις δουλειά με το φόβο του να μην έχεις δουλειά, δηλαδή δουλεύεις παραπάνω.
θα ήθελα να μπω λίγο σε μια ροή, να μπορώ να κάνω πράγματα και για μένα. Γιατί μέσα από τη δουλειά ζω πολλές φορές. Δεν έχω χρόνο για μένα. Βέβαια, να σου πω την αλήθεια, δεν μου λείπει, γιατί περνάω πολύ ωραία. Παίρνω πολύ ωραίες στιγμές, παίρνω μικρές χαρές μέσα στην καθημερινότητά μου, πολλές, και αυτό με κάνει ευτυχισμένη. Απλώς θα ήθελα αυτό να είναι λίγο πιο σταθερό. Αυτό φαντάζομαι, ότι θα έχω περισσότερη σταθερότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, στο έχουμε ολόψυχα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που έτσι μας ομόρφινες στο πλατό μας και είσαι πολύ ωραία άβρα. Εσύ το ομορφαίνεις καθημερινά. Ναι. Και καλό κουράγιο με όλες τις νυφούλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το έχω και εύχομαι να το έχω το κουράγιο. Ναι, σίγουρα. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Ήτανε τέλεια. Ναι. Και είστε όλοι υπέροχοι. Τέλεια, ευχαριστούμε. Θα χαρώ πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, το σημερινό μας επεισόδιο μπορεί να έρθει στο τέλος του. Παρ' όλα αυτά έχουμε ραντεβού πάλι αύριο για να μιλήσουμε για πολύ πολύ μόδα. Είμαι η Σέμπλε και σας φιλώ γλυκά.